Γεια σας και καλώς ορίσατε στο Law Made Simple Cyprus Edition. Ονομάζομαι Μαρίνα Βασιλείου και είμαι δικηγόρος. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε το πώς μπορείτε να ιδρύσετε μία εταιρεία και κάποια βασικά πράγματα που είναι καλό να έχετε στο μυαλό σας πριν προχωρήσετε. Τι είναι η εταιρεία? Η νομοθεσία μας αναγνωρίζει δύο είδη προσώπων, τα φυσικά και τα νομικά. Τα φυσικά πρόσωπα είναι οι άνθρωποι. Οι εταιρείες ανήκουν στα νομικά πρόσωπα και χρησιμοποιούνται ως μέσο για εμπορικές ή άλλες συναλλαγές. Ως νομικά πρόσωπα, οι εταιρείες διαχωρίζονται από τα μέλη τους και μπορούν να έχουν τη δική τους περιουσία, να συνάπτουν συμφωνίες με άλλα νομικά ή φυσικά πρόσωπα, να κινούν αγωγές ή να τους κινούν αγωγές. Υπάρχουν διάφορα είδη εταιρειών. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για την ιδιωτική εταιρεία περιορισμένης ευθύνης, τη γνωστή Limited, και συγκεκριμένα για την ιδιωτική εταιρεία περιορισμένης ευθύνης με μετοχές, η οποία είναι και η πιο συνηθισμένη μορφή εταιρείας. Η ευθύνη των μετόχων μιας limited εταιρείας εκτείνεται μόνο στο ποσό που έχουν πληρώσει για τις μετοχές που έχουν λάβει. Δηλαδή, με απλά λόγια, δεν ευθύνονται προσωπικά ως άτομα για τυχόν χρέη ή άλλες υποχρεώσεις της εταιρείας. Ποια βήματα πρέπει να ακολουθήσω για να ιδρύσω μια εταιρεία? Σύμφωνα με τον νόμο, η διαδικασία ίδρυσης μιας εταιρείας μπορεί να γίνει μόνο από δικηγόρο. Δηλαδή, όλα τα έγγραφα που απαιτούνται για τη σύσταση μιας εταιρείας πρέπει να ετοιμάζονται και να υπογράφονται από δικηγόρο. Ας δούμε λοιπόν τα βήματα που ακολουθούνται για την ίδρυση της εταιρείας. Βήμα πρώτο. Έλεγχος ονόματος. Στην ιστοσελίδα του Εφόρου Εταιριών, που είναι το αρμόδιο κρατικό τμήμα για την ίδρυση εταιριών, υπάρχει εργαλείο αναζήτησης με το οποίο κάποιος μπορεί να ελέγξει αν το όνομα που θέλει να δώσει στην εταιρεία του χρησιμοποιείται ήδη από κάποιο άλλο ή μοιάζει με το όνομα κάποιας άλλης εταιρείας. Αναλόγως λοιπόν των αποτελεσμάτων έρευνας, κάποιος μπορεί να πρέπει να σκεφτεί εναλλακτικές επιλογές για το όνομα της εταιρείας του. Βήμα δεύτερο. Αφού επιλέξει κάποιος το όνομα της εταιρείας του, γίνεται η αίτηση για την έγκριση ονόματος. Δεν υπάρχει ακριβές χρονοδιάγραμμα μέσα στο οποίο κάποιος θα πάρει απάντηση, αλλά συνήθως παίρνει γύρω στη μία εβδομάδα του πολύ. Βήμα τρίτο. Μετά την έγκριση του ονόματος, ακολουθεί η εγγραφή της εταιρείας. Βασικά έγγραφα για τη σύσταση της εταιρείας είναι το ιδρυτικό και το καταστατικό της έγγραφου. Στο ιδρυτικό έγγραφο της εταιρείας αναφέρονται στοιχεία όπως η σκοπή της, το ποσό του μετοχικού κεφαλαίου και τα ονόματα των ιδρυτών της. Το καταστατικό, από την άλλη, καθορίζει τους κανονισμούς για τον τρόπο λειτουργίας της εταιρείας. Μαζί με το ιδρυτικό έγγραφο, δεσμεύει την εταιρεία και τα μέλη της. Άλλα απαραίτητα έγγραφα είναι η ένορκη δήλωση του δικηγόρου που ανέλαβε τη σύσταση της εταιρείας, το έγγραφο κοινοποίησης της διεύθυνσης της έδρας της εταιρείας και το έγγραφο με τα στοιχεία των πρώτων διευθυντών και γραμματέων της. Πόσο διάστημα πρέπει να περιμένω για την εγγραφή της εταιρείας? Αφού ο Έφορος Εταιριών εξετάσει τα έγγραφα και διαπιστώσει ότι πληρούνται οι νόμιμες προϋποθέσεις, εκδίδει το πιστοποιητικό σύστασης της εταιρείας σας. Αυτό το πιστοποιητικό φέρει και τον αριθμό εγγραφής. Κάτι αντίστοιχο με τον αριθμό ταυτότητας των πολιτών. Δεν υπάρχει προκαθορισμένο χρονικό διάστημα για την ολοκλήρωση της σύστασης μιας εταιρείας και τη λήψη των πιστοποιητικών. Ο μέσος όρος του χρόνου που απαιτείται από τη στιγμή κατάθεσης των εγγράφων στον Έφορο είναι περίπου 1 με 2 εβδομάδες το πολύ. Πόσα στοιχίζει η ίδρυση μιας εταιρείας? Οι παράγοντες που επηρεάζουν το κόστος ίδρυσης είναι πολλοί και γι' αυτό δεν υπάρχει κάποιο σταθερό και προκαθορισμένο κόστος ίδρυσης για όλες τις εταιρείες. Το κόστος ίδρυσης μιας εταιρείας χωρίζεται στα δικαστηριακά τέλη, στα τέλη που πρέπει να πληρωθούν στον Έφορο Εταιριών και στα δικηγορικά έξοδα. Υπάρχουν κάποια σταθερά τέλη, όπως για παράδειγμα τα τέλη αίτησης έγκρισης ονόματος, τα τέλη λήψης πιστοποιητικού ίδρυσης της εταιρείας, τα οποία βρίσκονται καταχωρημένα στην επίσημη ιστοσελίδα του Εφόρου Εταιριών. Το συνολικό κόστος όμως θα εξαρτηθεί κυρίως από το ύψος του μετοχικού κεφαλαίου, καθώς όσο πιο ψηλό είναι αυτό, τόσο ψηλότερα είναι και τα τέλη. Τα δικηγορικά έξοδα, από την άλλη, εξαρτώνται κυρίως από την πολυπλοκότητα του ιδρυτικού εγγράφου και του καταστατικού της εταιρείας. Ευχόμαστε αυτό το βίντεο να έλυσε κάποιες από τις απορίες σας. Για περισσότερες λεπτομέρειες σχετικά με ζητήματα σύστασης εταιριών, μπορείτε να κάνετε κλικ στο link της ιστοσελίδας του Εφόρου Εταιριών και της σχετικής νομοθεσίας που βρίσκονται κάτω από αυτό το βίντεο.
Αν λοιπόν βρήκατε αυτό το βίντεο ενδιαφέρον, κάντε like και subscribe και γράψτε μας στα σχόλια για ποια άλλα θέματα θα σας ενδιέφερε να δημιουργήσουμε καινούργια βίντεο. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε.